Καλώς ήρθατε στο 8ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Στο προηγούμενο μάθημα κάναμε μια σημαντική εισαγωγή στον κόσμο των προτάσεων και των αποδείξεων, εστιάζοντας στη λογική σύζευξη AND. Σήμερα θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας στη λογική, εξερευνώντας τη διάζευξη OR και την άρνηση NOT. Θα δούμε πώς ορίζονται, πώς αποδεικνύονται και πώς το Lean χειρίζεται την έννοια της αντίφασης μέσω του false. Σε αντίθεση με το AND που είδαμε ως structure, η λογική διάζευξη OR ορίζεται στο Lean ως ένας επαγωγικός τύπος inductive type. Ο λόγος είναι ότι το OR έχει πολλαπλούς κατασκευαστές. Μία πρόταση P ή Q είναι αληθής αν το P είναι αληθές ή το Q είναι αληθές. Έτσι χρειαζόμαστε δύο τρόπους για να εισάγουμε μία απόδειξη του my OR I or B. Στον κώδικα δημιουργούμε τη δική μας version του OR, την myOR, για να δούμε πώς αυτή πραγματικά δουλεύει στην πράξη. Χρειαζόμαστε δύο τρόπους για να εισάγουμε μία απόδειξη του myOR αβ. Ο κατασκευαστής InL left introduction χρησιμοποιείται όταν έχουμε μία απόδειξη του α και θέλουμε να αποδείξουμε το α ή β. Ο κατασκευαστής InR right introduction χρησιμοποιείται όταν έχουμε μία απόδειξη του β και θέλουμε να αποδείξουμε το α ή β. Όπως και οι συναρτήσεις, το myOR είναι ένας κατασκευαστής τύπου που παίρνει δύο prop και επιστρέφει ένα prop. Εδώ δηλώνουμε μεταβλητές P, Q, R ως props, καθώς και το HP που είναι απόδειξη του P και HQ που είναι απόδειξη του Q. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το myOR.inLQHP για να δημιουργήσουμε μία απόδειξη του myOR PQ, δηλαδή την P ή Q. Το Lean είναι αρκετά έξυπνο ώστε να συμπεράνει τους τύπους, αλλά μπορούμε να προσθέσουμε και μία ρητή υποσημείωση τύπου για σαφήνεια. Το myOR.inLQHP μας λέει ότι έχουμε ένα left introduction, δηλαδή από τις δύο προτάσεις που θα του δώσουμε, μόνο η αριστερή είναι αυτή που είναι η αληθή, στην δεξιά δεν τη χρειαζόμαστε, αλλά πρέπει να ξέρουμε τον τύπο της πρότασης της δεξιάς. Οπότε βλέπουμε ότι πριν από το HP έχουμε το Q. Το Q είναι ο τύπος της άλλης πρότασης που δεν έχουμε δώσει απόδειξη. Άρα βλέπουμε ότι παρέχουμε στον constructor InL, στο left introduction, δύο arguments. Το Q είναι ο τύπος του ορίσματος που λείπει και το HP είναι η απόδειξη που περιμένει για να κατασκευάσει σωστά το myOR αντικείμενο. Ο κανόνας απομάκρυνσης για τη διάζευξη είναι ο OR.elim, που μερικές φορές αποκαλείται και απόδειξη με περιπτώσεις. Για να αποδείξουμε μία πρόταση σε από μία πρόταση α ή β, πρέπει να κάνουμε δύο πράγματα. Να δείξουμε ότι αν το α είναι αληθές, τότε το σε είναι αληθές. Αυτό είναι η συνάρτηση HA, η οποία είναι μία απόδειξη που αποδεικνύει ότι αν ισχύει το α, τότε ισχύει το σε. Ή δεύτερον, να δείξουμε ότι αν το β είναι αληθές, τότε το σε είναι αληθές. Αυτό κάνει η δεύτερη συνάρτηση, που είναι η απόδειξη ότι αν το ισχύει το β, τότε ισχύει το γ. Το OR.elim παίρνει λοιπόν μία απόδειξη H του α ή β και αναλύει αυτές τις δύο συναρτήσεις και επιστρέφει μία απόδειξη του σε. Ουσιαστικά κάνει ανάλυση περίπτωσης. Αν η απόδειξη του H προήλθε από ένα left introduction, άρα γνωρίζουμε από το α ή β την απόδειξη του α, τότε εφαρμόζει την H του α και αυτή η συνάρτηση, η H του α, θα μας δώσει από το α την απόδειξη του σε. Έτσι λοιπόν μας επιστρέφει η OR.elim την απόδειξη του σε. Αν η H έχει προέλθει από ένα right introduction, τότε γνωρίζουμε την απόδειξη του β και εφαρμόζεται η HV για να μας δώσει την απόδειξη του σε από το β. Το Lean παρέχει επίσης τις ενσωματωμένες συναρτήσεις OR.introLeft και OR.introRight που κάνουν ό,τι ακριβώς κάνει το left introduction και το right introduction στην
my or, συνάρτηση που ορίσαμε πιο πάνω. Ας αποδείξουμε τώρα ότι η διάζευξη είναι αντιμεταθετική. Αυτό κάνει λοιπόν το παράδειγμα example που βλέπουμε στον κώδικα. Ξεκινάμε με μία υπόθεση H ότι έχουμε μία απόδειξη του P ή Q. Για να χρησιμοποιήσουμε το OR elim του H πρέπει να παρέχουμε σε αυτήν την συνάρτηση δύο περιπτώσεις. Τι συμβαίνει όταν έχουμε μία απόδειξη του P και τι συμβαίνει όταν έχουμε μία απόδειξη του Q. Έχουμε λοιπόν την πρώτη περίπτωση, όταν έχουμε λοιπόν μία απόδειξη του P και θέλουμε να δημιουργήσουμε την Q ή P. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε παρά να πάρουμε αυτή την απόδειξη, την HP, και να τη χρησιμοποιήσουμε σε ένα right introduction. Δηλαδή, εκεί που έχουμε το OR, να δημιουργήσουμε ένα OR όπου στο δεξί μέλος να έχουμε το P και το αριστερό μέλος να είναι τύπου Q. Αντίστοιχο πράγμα κάνουμε αν έχουμε μία απόδειξη του Q. Τι κάνουμε? Θέλουμε να δημιουργήσουμε πάλι το Q ή P και αυτό που κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε το left introduction όπου παρέχουμε την απόδειξη της Q για το αριστερό μέλος της OR και απλά επισημαίνουμε ότι το δεξί μέλος της OR θα είναι τύπου P. Έτσι κατασκευάζουμε την πρόταση Q ή P στην δεύτερη περίπτωση. Η λέξη κλειδί show from είναι πολύ χρήσιμη. Λέει ρητά στο len αποδεικνύω την πρόταση taf χρησιμοποιώντας την έκφραση expression. Αυτό βοηθά στην αναγνωσιμότητα της απόδειξης, στην απομόνωση λαθών τύπων και λειτουργεί ως μία μορφή τεκμηρίωσης. Η άρνηση not P στο len δεν σημαίνει απλώς ότι το P είναι ψευδές, αλλά ορίζεται ως μία συνάρτηση από το P στο false. Δηλαδή, μία απόδειξη του not P είναι μία συνάρτηση που παίρνει μία απόδειξη του P και επιστρέφει μία απόδειξη του false. Δηλαδή, επιστρέφει ότι μία αντίφαση. Άρα, δεν μπορούμε να έχουμε μία απόδειξη του P γιατί αυτό θα μας οδηγήσει μέσω της συνάρτησης αυτής σε μία αντίφαση. Ας αποδείξουμε το θεώρημα P συνεπάγεται Q, όλο αυτό συνεπάγεται ότι not Q συνεπάγεται not P. Αυτό είναι γνωστό και ως αντιμετάθεση. Παίρνουμε λοιπόν δύο υποθέσεις, την HPQ που είναι μία απόδειξη ότι το P συνεπάγεται Q και το H not Q, μία απόδειξη ότι ισχύει το not Q. Για να αποδείξουμε ότι ισχύει το not P πρέπει να δείξουμε ότι το P οδηγεί σε αντίφαση. Ας δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί η απόδειξη. Δημιουργούμε μία συνάρτηση fan του HP τύπου P, δηλαδή σημαίνει υποθέτω ότι έχω μία απόδειξη HP για το P. Μέσα σε αυτή τη συνάρτηση, αφού ξέρουμε ότι έχουμε μία απόδειξη του Q και ξέρουμε επίσης και ότι έχουμε μία απόδειξη του HPQ, άρα γνωρίζουμε με το HPQ ότι αν ξέρουμε το P, τότε θα πάρουμε το Q. Και επίσης έχουμε και την απόδειξη του P, άρα αυτά τα δύο μαζί μας δίνουν μία απόδειξη του Q. Επίσης γνωρίζουμε ότι έχουμε ως δεδομένο μία απόδειξη του HNQ. Τι είναι αυτή? Είναι η απόδειξη της άρνησης του Q και αυτή πώς λειτουργεί σαν μία συνάρτηση που της δίνουμε εμείς την απόδειξη του Q και αυτή μας δίνει ως αποτέλεσμα μία αντίφαση. Στο προηγούμενο βήμα με το HPQ του HP κατασκευάσαμε μία απόδειξη του Q. Την δίνουμε αυτήν λοιπόν την απόδειξη του Q στο HNQ και αυτή μας δίνει μία αντίφαση false. Άρα από την αρχή ξεκινάμε με μία απόδειξη του P και καταλήγουμε σε μία αντίφαση. Τι είναι όμως το false και πώς λειτουργεί το false.elim? Το false είναι ένας επαγωγικός τύπος χωρίς κατασκευαστές. Αυτό σημαίνει ότι είναι αδύνατον να δημιουργήσει κανείς έναν όρο τύπου false. Δεν υπάρχει δηλαδή τρόπος να αποδείξεις την αντίφαση. Η συνάρτηση false.elim είναι εκπληκτική. Έχει τύπο σε που ανήκει σε οποιοδήποτε universe
και μας λέει ότι από το false μπορείς να αποδείξεις το οτιδήποτε. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι αν έχεις μία απόδειξη του false, μπορείς να αποδείξεις τα πάντα. Το ακόλουθο παράδειγμα δείχνει μία πιο πρακτική χρήση. Αν έχουμε μία απόδειξη P και μία απόδειξη του not P, δηλαδή μία συνάρτηση που παίρνει μία απόδειξη του P και μας δίνει μία αντίφαση, τότε πρακτικά έχουμε συνολικά μία αντίφαση και από αυτό μπορούμε να συμπεράνουμε μια οποιαδήποτε πρόταση Q, χρησιμοποιώντας την τακτική absurd. Για τις τακτικές θα μάθουμε αργότερα. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 8ο βίντεό μας για το Lean 4. Είδαμε πώς η διάζευξη OR ορίζεται ως επαγωγικός τύπος και πώς χρησιμοποιούμε το OR.elim για να αποδεικνύουμε πράγματα με ανάλυση περιπτώσεων. Επίσης, εμβαθύναμε στην έννοια της άρνησης not ως συνεπαγωγή του false και την ιδιότητα του false elim να μας επιτρέπει να συμπεραίνουμε οτιδήποτε από μία αντίφαση. Αυτές οι έννοιες είναι θεμελιώδεις για την κατανόηση και τη δημιουργία αποδείξεως στο Lean. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.